Πάμε να φτιάξουμε πεντανόστιμη και εύκολη τηγανιά μανιταριών. Θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια μανιτάρια. Τα κόβουμε σε κύβους. Βάζουμε το τηγάνι μας σε μέτρια προς δυνατή φωτιά με λίγο ελαιόλαδο, όχι πολύ από την αρχή, γιατί τα μανιτάρια έχουν την τάση να το απορροφούν. Θαλασσινό αλάτι, φρέσκο τριμμένο πιπέρι, γλυκιά πάπρικα ή και καυτερή αν σας αρέσει, μόλις μαλακώσουν αλλά όχι τελείως, σβήνουμε τη φωτιά. Προσθέτουμε λίγο θυμάρι ή ρίγανη, μία κουταλιά της σούπας μουστάρδα απαλή πικάντικη και έξτρα ελαιόλαδο στο τέλος. Είναι έτοιμη. Μετά σου λέει ότι η χορτοφαγία είναι φιλική προς το περιβάλλον. Πόσα στρουμφάκια μπορεί να κλαίνε τα σπίτια τους.